φτάσει, Ειρήνη μου. Τι λέει. Λέει πως δεν θέλει να μιλήσει δυνατά, γιατί ανάμεσα στο κοινό υπάρχουν και άτομα, δεν τις συμπαθούν. Και πώς το ξέρει? Τους είδε να παίζουν πολεμικά παιχνίδια και τις απόκριτες να δίνονται κομμάντος και να του πούν πιστόλια και σπαθιά. Και τι άλλο σου είπε? Τίποτα. Τώρα μου πει. Τι λέει. Ρωτάει πώς ζει ο κόσμος σήμερα στην Ελλάδα. Και εσύ τι θα απαντήσεις? Την αλήθεια. Ο κόσμος ζει υπέροχα, μόνο οι διαφημίσεις. Τι λέει. Ρωτάει σε ποιο μέρος της Ελλάδος οι άνθρωποι αγαπούν το καλό θέατρο και τρέχουν μικροί και μεγάλοι. Στο Δημότικο. Ρωτάει επίσης ποιος δίασος παίζει έργα της, τα οποία δείχνουν επίσης και τις γυρίζει στα καλά. Μα αυτό καλύτερα μην της το πούμε, γιατί μπορεί εγωιστές να τις φανούμε. Και τώρα λέει πως είναι ώρα να πάμε δυο κοπελιές που τις ερωτεύουν πάντα τη θεωρία και την οπόρα, να γυρίσουμε στην Αθήνα, να πούμε σε όλους τον πόλεμο νικήσαμε και ότι από εδώ και πέρα θα έχουμε χαρές, γέλια και ξέφυγα βαρέλια. Και αυτό περνούσαμε πάνω από το μαραθώνα, μας άντισε στις λίμνες τα βρωμόνερα για να δροσιστεί. Και ήρθαμε ποδαρόδρομο, εγώ και αυτές εδώ, οι φιλενάδες της Ειρήνης, 42, προσέξτε, χιλιόμετρα, πορεία Ειρήνης που λένε. Μα, πού είναι η Βούλη μου? Πινάλα! Καλαγαρόβλε! Πού είσαστε βρε? Το αφεντικό μου! Γύρισες! Δεν με βλέπεις! Ναι, μα τώρα τελευταία από τον πόλεμο βλέπεις φαντάσματα. Πρωτήτερα είχα δει ένα γουρνόπλο ψητό μέσα στο ταψί που μου φώναζε. Πινάλα, έλα να με φας! Πινάλα, έλα να
ετοιμάζονται επειγόντως. Ναι. Εσύ τι κάνεις ακόμη εδώ. Πήγαινε μέσα, παίρνω το Μεγορόπουλο το μπάνιο να ετοιμάσει και έλα ξανά εδώ να μου θες να κάνουμε θυσία στη Θεά Ειρήνη. Πάω, αφεντικό, χαρά γεμάτος. Περάστε, ματαμίτσες μου, περάστε. Η πρώτη πόρτα αριστερά. Ευχάριστα τα νέα που μας έβαλες, αφεντικό. Ζήτω η Ειρήνη. Μπράβο, Μέση. Εδώ πρέπει στην πόρτα του σπιτιού μου. Θα κάνω θυσία. Την όμορφη Θεά Ειρήνη. Μη φέρεις ζώο για την θυσία. Ακούς βραζό. Μη φέρεις ούτε αρνί, ούτε κατσίκι, ούτε κοκορά. Δεν θέλει αίματα η καλή μας η Θεά. Σιτάρι πέρα να σκορπίσουμε. Στην Καλαμπόκη. Φέρει καμιά καλά κρασί από τα Σπάτα. Ξέρεις, να βρέξουμε τη γη. Και μόνο τα παιδί. Ορίστε. Ήρθα, αφεντικό. Να το σιτάρι. Να το καλαμπόκι. Και το κρασάκι. Σπατανέι, κοντικό μας σπιτικό. Ωραία. Όντως. Λοιπόν, αρχίζουμε τη θυσία. Εγώ θα λέω πρώτα τις ευχές και μετά εσείς ό,τι λέω σε μένα. Κατάλαβα. Ω υπέρμαυρη Θεά Ειρήνη. Ω, υπέρμαυρη Θεά Ειρήνη. Σε ευχαριστούμε που μας γλύωσες από τον πόλεμο και από τα βάσανα που φέρνουν τα μεγάλα. Σε ευχαριστούμε που μας γλίτωσες από τον πόλεμο. Γλίτωσέ μας τώρα από τις ανατιμήσεις στο κρέας και στο γάλα. Δώσε στους ανθρώπους λογική να λύνουν τις διαφορές τους με διάλογο πολιτισμένο. Δώσε μου και εμένα ένα βρακί. Γιατί αυτό εδώ είναι τρίφι και χιλοπαλωμένο. Ειρήνη, φέρε ειρήνη και ευτυχία στους ανθρώπους. Φέρε πρόοδο, φέρε δουλειά, φέρε ηρεμία. Φέρε και καμιά άλλη κυβέρνηση, γιατί εσείς είχαμε ως τώρα αδειάσανε του κόσμου τα ταμεία. Ειρήνη μείνε για πάντα μαζί μας. Ειρήνη μείνε για πάντα μαζί μας. Διώχνε τους εμπόρους του πολέμου. Διώχνε τους εμπόρους του πολέμου. Από την Ελλάδα, από τα Βαλκάνια και από όλο τον πλανήτη. Κι αν να ξαναπάρουμε επιχορήγηση, εμένα, ακριβώς εδώ, να μου τρυπήσετε τη μύτη. Για να στάσει μια στιγμή πινάλα. Αυτός που έρχεται βλέπει ποιος είναι. Ο μόνος Ιεροκλέας Ιεροκλής. Γιατί λες να είναι. Για πράτη. Έμαθε φαίνεται πως κάνει θυσία και ήρθε να ζητήσει ποσοστά. Καλώς το δεχτήκα. Για ποιο θα είναι θυσία, πού είναι τα κρέατα, πού είναι τα ψητά, ποιος θα κοιτάξει τα έντερα, την προφητεία να κάνει. Φιδέ, θα τεράσει στο τηγάνι. Εμένα που με βλέπετε, είμαι ο πιο σπουδαίος μάτης. Ιεροκλέας Ιεροκλής. Μαντείες, προφητείες, προγνωστικά, αγώναρφο και διδεθνικής προβλέψη για της ιστορίας. Για ποιο θα είναι θυσία, πού είναι τα κρέατα, πού είναι τα ψητά. Φέρε τη σηκωταριά να σε πω τη μοίρα σου, να σε πω το ριζικό σου. Κύριε Μάντη Ιεροκλέα, ξέρω από τη μοίρα μου και είναι γνωστό το ριζικό μου. Και κάτι λίγο γρήγορα γιατί κλωτσάει κάπως άγκαρμα το αφεντικό μου. Στην Θεά Ειρήνη θυσία. Στη Θεά Ειρήνη, Αμέ. Αμέ. δεν είναι δυνατόν. Μα και γιατί. Και γιατί. Δεν σου άρεσε ο πόλεμος. Καθόλου. Όταν λέω καθόλου εννοώ καθόλου καθόλου. Είσαστε δειλοί. Ο πόλεμος ταιριάζει στους γενναίους κι όχι ειρήνη. Θέλετε να έρθουν οι Σπαρτιάτες και να μας πάρουν τη Μακεδονία. Ποια είπες. Τα Σπάρτα, το Σούν, την Περανία. Όχι, όχι, έχεις δίκιο. Αλλά ούτε και εμείς να λέμε ότι η Λακωνία είναι αθηναϊκή. Καθένας μέσα στα σύνορά του. Γιατί όποιος κάνει τον ταΐ, στο τέλος την πατάει από το Σαμαράκι. Μα δίχως πόλεμο, εγώ θα χάσω τη δουλειά. Κανένας δεν θα ζητάει προφητείες όταν είναι ειρήνη. Αφεντικό αρχίζω να ταράζομαι. Ωραία, πάει καλά. Και όταν κάνεις καμιά χρήσιμη δουλειά, μπας και σου πέσει λίγο η κοιλιά. Και τι δουλειά να κάνω. Έλα από το πρωί στο χορεύει, να φτιάξεις και να κλαδέψεις. Και πήρα και μετά μια στιγμούλα από το σπίτι να σφουγγαρίσεις και να μαγειρέψεις. Και πόσο θα μου δίνεις.
Είτε, μας κατάστρεψες. Μας έκλεισες στο σπίτι. Μας έκανες ζητά μεγάλη. Μας άφησες αδέκαλους, φτωχούς και πεινασμένους. Ζητιάς μας κατάτησες. Εμάς που κολύμπωσαν και προχθές τα πλούτη. Και πότε δεν βρήκε η συμφορά τούτη. Να σου εξηγήσω. Εγώ έφτιαχνα κοντάρια, μακριά και μητερά. Εγώ, κράλια, σπίδες και σπαθιά. Είχα βιομηχανία, δηλαδή πολεμική. Βιομηχανία όπλων διόλου προβληματική. Κι όσοι πόλεις πολεμούσαν και όσο πόλεμοι πολλοί, τόσο φούντο ανεμάνης και καμίς πράξη καλή. Και όσο μια νικούσε πόλη, τόσο όπλο αγόρασε άλλη. Και όσο φούντον ανημάχες, τόσο ίσπραξη μεγάλη. Ώσπου έφτασε μια μέρα, μέρα μαύρη και ψυχρή, που έπεσε στον κόσμο ειρήνη και φυλιώσαν οι εχθροί. Και πετάσαν τις ασπίδες, τα κοντάρια, τα σπαθιά. Και τα κάνανε εργαλεία να δουλεύει αγροτιά. Τι κακό μας βρήκε, και τι μαύρη συμφορά. Σταματήσαν οι πολίτε και τα κέρδη τα χοντρά. Σταματήσανε οι μάχες, τραυματίες και νεκροί. Και νεκρώσανε οι δουλειές μας και έχουμε ίσπραξη πολύ μικρή. Κατάλαβες το γιατί μας έκανες με την ειρήνη που φέρες. Κατάλαβες το γιατί μας έκανες που έπαιζε σταματήσει ο πόλεμος. Κατάλαβα. Κύριε Πόσο, πολύ καλά σας έκανα. Πώς πας. Πολύ καλά να πάρετε. Πώς πας. Γιατί καλό είναι κάποιος να βγάζει χρήματα από τη δουλειά του, να ζει καλύτερα αυτός και η οικογένειά του, αλλά όχι να κολυμπάει στα πλούτη την ώρα που οι συνάνθρωποι του σκοτώνονται από το εμπόρευμά του. Τι δεν να κάνουμε. Γιατί να κάνουμε. Αντί να κάνετε όπλα και σύνορα πολεμικά, να κάνετε πράγματα χρήσιμα και ειρηνικά. Δηλαδή, Ας πούμε αυτό το κοντάρι μου, κλάς. Τι να το κάνεις, ποιο να σκοτώσεις, αφού τελείωσε ο πόλεμος. Πρέπει να έχουμε το Γιάννη να το θέλουμε, το πουλάς. Αμέ, Πόσο. πόσα είναι. Πρέπει να έχουμε πόσο κάνει επιτέλους. 1000. Πριτς. Πόσα. Ένα τσακί στα βίλια. Όπα. Θε. Λο. Λε. Φτα. Δυο. Σαν. Μια. 300. 3 καμιά και πόσο. Πάρτε με εδώ. Εσύ, αυτό το πουλάς και το πουλάς. τι θα το κάνεις, τι το θες. Βρε, γιατί τι δουλειά θα κάνω με αυτό. Βάζω αυτό εδώ κεράκι για να μην πέσω. Βάζω το πιάνω σκάμο. Γιατί χάμω. Τι κάνω, μέσα θα τι κάνω. Όταν φτιάχνει πάμε. Αυτός μας κοροϊδεύει, μας περιπέζει. Βρε τι μας περιπέζει. Αυτός εδώ μας σχέζει. Καλά που το καταλάβετε. Εδώ λοιπόν τώρα, ούστε από εδώ. Το κράτο, κοντάρι μου. Ο κράνος μου. Πίεσε το στα φύλλα. Πάρε εσύ το κοντάρι, πάλι στην εφάπα. Μην ξαναπατήσετε εδώ, γιατί δεν μπορείς παλιά. Ηρωική, παλικαρίσια. Το ξέχασες, σημαίνει ότι είναι δικό μου. Ή αυτό θα το κρατήσω. Μου έρχεται ίσα ίσα. Θείο, θείο. Τι θες εσύ, τι έχεις πάθει. Σε το τσίσα. Πάνω στο τώρα. Κάνε. Εζώ. Πού. Δεν έχει τουαλέτα. Βρε κάτσε του τώρα καθήκη. Μην τα κάνεις πάνω σου. Ωραία, και τώρα παίρνει. Πας σχολείο. Πάω νύχια. Α, ωραία. Ξέρεις να μας πεις ένα όλο τραγουδάκι για την ειρήνη. Ναι, ξέρω. Για το τραγουδάκι. Μα και σομία τσάκου στη του Αλεξάνδρου η χώρα θα κάνουμε επίσης η μέση να μπει και φόλα. Βρε, για την ειρήνη σου πάμε να τραγουδήσεις. Όχι για επιθέσεις. Κανένα άλλο που με λέει όμως για την ειρήνη, ξέρεις. Ναι, ξέρω. Για τραγούδο και αυτό. Έχω μια αδελφή που πιτσαλίσινη, τη λένε Βόρειο Ήπειρο, την αγαπώ πολύ. Τη λένε Βόρειο Ήπειρο, την αγαπώ πολύ. Βρε, στο σχολείο σου μόνο πολεμικά σε μαθαίνουν. Ποιος είναι ο παπάς σου? Δεν σου λέω. Μπα, γιατί. Έτσι δεν ξέρω, είναι προσωπικά ζεζωμένο. Α, κατάλαβα. Πες μου, μη μου λες πώς το λένε. Πες μου τι δουλειά κάνει. Ό,τι που είναι Αμερικάνοι. Άρχι, κατάλαβα πώς είναι. Άρα τώρα στην μπάκα σου, γιατί εμείς έχουμε γιορτή και την ειρήνη. Δεν θα εμείς την τραγούδι. Μα εδώ αλλιώς πάει πάντα μπρος. Τα παιδιά στις μέρες μας. Φα. Θεία, θεία. Άλλο πάλι που το. Ζηλιάς
Το δεύτερο μεγάλο μπράβο στην κυρία Κατερίνα Μπαρμπούδη. Αυτής της σεζόν τα παιδιά ήταν υπέροχα και στη χθεσινή πρώτη παράσταση και στη σημερινή δεύτερη. Κάνανε πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια σε ένα πολύ δύσκολο έργο, διασκευασμένο μεν,